Καλημέρα σας. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς θα τοποθετήσουμε ένα aftermarket αγωνιστικό τιμόνι σε ένα Renault Megane 3 2009 μοντέλο. Η μόνη δυσκολία ήταν να βρεις έναν κόνο να ταιριάζει στο συγκεκριμένο αμάξωμα, οπότε έγινε παραγγελία από τη Γαλλία, από ένα κατάστημα στη Γαλλία. Όπως καταλαβαίνετε, έχουν δοκιμαστεί πολλά πράγματα στο εξωτερικό από ό,τι στην Ελλάδα. Έτσι, πολύ εύκολα, με τα ίδια χρήματα, ήρθε ο συγκεκριμένος κόνος στα χέρια μου. Με τα βιδάκια του όλα μέσα κομπλέ. Επίσης, το τιμόνι που διαλέξαμε ήταν από το μαγαζί της Racing Star, της Ten One, ένα πολύ ωραίο τιμόνι, καλοφτιαγμένο και για τα λεφτά του πάρα πολύ καλό. Πήρα και μια, βλέπετε, θήκη για το τιμόνι, ας πούμε, να το κρατήσουμε όσο γίνεται σε καλύτερη κατάσταση. Πολύ καλό τιμόνι, πολύ όμορφο, και πάμε σιγά σιγά να δούμε πώς θα τοποθετήσουμε. Πρώτο πράγμα, καλό είναι να βγάλουμε την μπαταρία από τον πόλο. Για λόγους ευκολίας υπάρχει διακόπτης στην περίπτωσή μας. Και να περιμένουμε για περίπου 90 δευτερόλεπτα μας κρατημένοι με το φρένο, έτσι ώστε αν υπάρχει κάποιο ενδεχόμενο να ανοίξει ο αερόσακος, να μην γίνει ποτέ αυτό. Κοιτώντας ακόμα και με την αφή, μπορούμε να καταλάβουμε ότι υπάρχουν κάποιες εσοχές εδώ και υπάρχουν κάποιες βίδες Torx. Οπότε θα πρέπει να αφαιρεθεί το πλαστικό καπάκι και από εκεί και πέρα να προχωρήσουμε περαιτέρω. Στην περίπτωσή μας χρησιμοποιούμε ένα Torx των 20 για να αφαιρέσουμε τις βίδες κάτω. Ύστερα από αυτό, δεν μένει με προσεκτικές κινήσεις να ξεκουμπώσουμε τα δύο καπάκια. Το κάτω μέρος βγαίνει κάπως συρταρωτά, οπότε ίσως δυσκολευτεί τις καταλαβαίνεις. Αερόσακο. Ψηλαφώντας την περιοχή κάτω από το τιμόνι, μπορείτε να καταλάβετε ότι υπάρχει ακόμα μια εσοχή, όπου εκεί πέρα θα πρέπει να μπει κάποιο κατσαβίδι έτσι ώστε να αποσυμπλέξετε τον αερόσακο. Αυτό μπορεί να γίνει με ένα αίσιο κατσαβίδι και τραβώντας κατά μία έννοια προς τα κάτω, και ταυτόχρονα θα ακούσετε ένα κλακ και τότε ο αερόσακος θα μπορεί να βγει προς τα πάνω. Και έτσι βγαίνει ο αερόσακος. Αυτό που προσπαθείτε να πετύχετε με το κατσαβίδι, στην ουσία, είναι αυτό εδώ. Το οποίο πίζοντάς το, ξεμπλοκάρει, οπότε σπρώχνοντας το τιμόνι προς τα πάνω, βγαίνει εκτός ο αερόσακος. Όπως βλέπετε, υπάρχουν δύο φύσες, θα πρέπει να τις βγάλουμε. Αυτά εκεί, πατώντας την κόκκινη την ασφάλεια προς τα έξω, βγαίνει εκτός. Και τώρα απλά τραβάμε. Και ο αερόσακος μας είναι εκτός. Όπως βλέπετε, αυτό το τιμόνι και γενικά αυτό το μοντέλο έχει cruise control. Για την ώρα δεν θα κάνουμε κάτι, απλά θα αφήσουμε τις αναμονές έτσι ώστε να φτιάξουμε κουμπάκια μετά
για να τα χρησιμοποιήσουμε στο aftermarket τιμόνι. Σε αυτό το σημείο ίσως θα θέλετε να έχετε και ίσιο το τιμόνι. Λοιπόν, εφόσον έχετε φτάσει το τιμόνι σε αυτή την κατάσταση και έχετε βγάλει όλες τις φύσες, το μόνο που μένει είναι να ξεβιδωθεί 50 τόρξ βίδα που υπάρχει στο κέντρο. Γι' αυτό θα χρησιμοποιήσουμε ένα 50 τόρξ Allen. Αυτό βρήκα στη διάθεσή μου, οπότε επειδή προβλέπω να υπάρχει και λίγη δυσκολία, θα χρησιμοποιήσω και ένα υπομόχλιο για να τη λύσω πιο εύκολα. Η φύσα που υπάρχει αυτή τη στιγμή το αερόσακο, για το αερόσακο δεν μας εμποδίζει. Θα δούμε τι θα κάνουμε αργότερα με αυτήν. Επίσης, θα ήθελα να σας πω ότι υπάρχει ενδεχόμενο, αλλάζοντας τιμόνι, να αποκτήσετε και ένα καινούριο κούρεμα. Λοιπόν, για να δούμε πώς θα βγει. Αφαιρέσαμε τη βίδα 50 τόρξ. Οπότε λογικά τώρα το τιμόνι βγήκε εύκολα. Σούπερ. Το βάζουμε πίσω για να πάει για πούλημα. Εφόσον φτιάξαμε την καινούργια καλωδίωση για να μεταφέρουμε τα χειριστήρια στο καινούριο τιμόνι, κουμπώνουμε πάλι τη φύσα. Και στη συνέχεια περνάμε τα καλώδια μέσα από τον κόμμα. Είναι λίγο σφιμόπολα τα πράγματα εδώ. Λοιπόν, και γι' αυτό το λόγο πρέπει να έχετε κάτι μακρύ σαν γι' αυτό. Έτσι, πρέπει να είναι καλά τώρα. Λοιπόν, καταρχήν πρέπει να φτιάξουμε τις κόρνες. Εδώ, όπως τα περισσότερα τιμόνια, έχουν δύο μπουτόν. Δεν χρειαζόμαστε και τα δύο, χρειαζόμαστε μόνο το ένα, γιατί θα μπει η κεντρική κόρνα στη μέση. Και λοιπόν, εφόσον έχετε φτάσει σε αυτό το σημείο, έχετε φτιάξει όλα τα καλώδια, έχετε ξαναμονές για το cruise control, διάλεξα αυτό το καλώδιο επειδή είναι πλακέ και μπορεί να εισβορήσει εύκολα μέσα και από το λαστιχάκι εδώ και γενικά να περάσει από δύσκολα σημεία. Επίσης είναι αντοχής και έχει και
περιθώριο, ας πούμε, να τεντωθεί και να μην έχει πρόβλημα, ας πούμε. Με βολεύει επειδή έχει 4 καλωδιάκια. Είναι τηλεφώνου, έτσι. Έχει 4 καλωδιάκια, οπότε για κάθε χειριστήριο πάει ένα, 2 διακόπτες δηλαδή. Λοιπόν, εφόσον έχει φτιάξει μέσα και στις φύσεις των αερόσακων βάλατε, βάζουμε 3,3 ohms σε κάθε φύσα για να μην βγάζει λαμπάκι. Έχετε φέρει μπροστά και τις καλωδιώσεις για την κόρνα, εφόσον θέλετε να έχει κόρνα, έτσι. Τις πλακέτες του cruise control τις έχω βάλει μέσα σε θερμοσυστηλόμενο μεγάλο, την κάθε μία σε θερμοσυστηλόμενο και μετά και τις δύο μαζί σε ένα. Και νομίζω είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε στην εγκατάσταση του τιμονιού. Αυτό στην ουσία είναι το λάστιχο που μπαίνει έξω από τον κόρνο και να φαίνονται όλα αυτά τα πράγματα. Οπότε περνάμε τα καλωδιάκια αυτά πρώτα. Τα τραβάμε για να μην μας εμποδίζουν. Και αυτό έχει κάποιες εσοχές, δεν μπορεί να μπει όπου θέλεις, ας πούμε. Μπορεί, αλλά θα έχει κενά, ας πούμε. Οπότε κοιτάμε λίγο να το μαζέψουμε γύρω-γύρω, να πάει να κουμπώσει καλά. Ας πούμε εδώ πέρα δεν έχει κουμπώσει καλά, θέλει λίγο σήκωμα να πιάσει μπρέα. Να είναι ωραίο, να μην είναι σαν λακκία. Να. Ωραία. Λοιπόν, και εδώ ας πούμε βγαίνουν πολύ ωραία τα καλωδιάκια χωρίς να εμποδίζουν, χωρίς να ταλαιπωρούνται, χωρίς τίποτα. Έτσι. Δοκιμάστε ότι δουλεύει η κόρνα, έτσι. Ωραία. Οπότε κλείνουμε τώρα για να μπορούμε να βάλουμε την κόρνα. Σε αυτό το τιμόνι μπαίνει πρώτα, έτσι. Ίσως τα περισσότερα βασικά. Μπαίνει πρώτα η κόρνα. Κάνει ένα κουμπώνι δηλαδή. Έτσι, ωραίο. Και μετά έρχεται από πάνω και μπαίνει αυτός σαν αποστάτης, ας πούμε, που το κρατάει την κόρνα μέσα εδώ. Οπότε τώρα πρέπει να γίνει στην εσμολογία. Κουμπώνετε τις φύσες. Θεωρείτε ότι είναι σφιχτή η εφαρμογή. Βεβαιωθείτε ότι δεν έχετε πιάσει κανένα καλωδιάκι έξω, πρέπει να μπουν όλα μέσα. Τώρα μπαίνει ο αποστάτης.
τσεκάρουμε πάλι όλες τις δουλειές. Και από ό,τι φαίνεται το τιμόνι είναι έτοιμο, οπότε το επόμενο βήμα είναι να μπουν κάτι τέτοια πραγματάκια εδώ, εφόσον θα είναι βέβαια και τα μπουτονάκια. Λίγο πίσω δηλαδή. Αυτά τα plates τα έφτιαξα μόνος μου, τα σχεδίασα και τα έκοψα μόνος μου για να μπουν στο τιμόνι. Seat you by the fire. Listen, listen. There's something I must confide. I know I said that it'd be fine. I know I made it look like